Έτσι δεόμεθα υπερελαίου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, διαφυλάξεως, συγχωρήσεως και αφέστων αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και βρισκομένων, εν δικόμη και την ενορία ταύτη, των ενοριτών επιτρόπων συνδρομητών, δωρητών ευεργετών ανακαινιστών, ευλαβών προσκυνητών, της Αγίας Εκκλησίας ταύτης και των δούλων του Θεού, των εορταζόντων και προσφερόντων, τα τίμια δωρata αυτά, Ιωάννου Ρούλας και των τέκνων, Γεωργίου Ελένης και των τέκνων, Σωτηρίου Δεσποινής και των τέκνων, Χρήστου Ελένης, Γεωργίου Εκατερίνης, Ιωάννου Ελένης, Ιωάννου, Αγορίτσας Δημητρίου Αναστασίας, Ειρήνης, Κωνσταντίνου και Ελένης, Καραλάμους και Ελένης, Ελένης και Ελένης, υγείας και σωτηρίας, υπερ αυτών υπομέ.